παρελθόν, εξαφνικά από την πόρτα του σπιτιού μου. Η μάνα σου και στον πατέρα σου, τη μάνα σου μαλάκα. Λέω εγώ πάει να κάτι. Δεν έμαθες τι έγινε ρε μαλάκα. Τότε δεν είχε ίντερνετ, δεν είχε τίποτα έτσι. J'ai attrapé. Δεν κολλητή μου. Μετά από τις δικούς μου από το πούλμαν μου, αλλά ήτανε, ξέρεις. Okay, I'm going to play now. Τι είμαστε, δηλαδή... Oh non. Ja, kijk eens. Δεν ξέρω μαλάκα. Ja, play. Non. Play now. Και να... Non. J'avais pas. Bah. Άντε. Άντε, φιλιά. Καλή απόλαυση. Oui. Alors. Regardez. Quand tu rates, ça fait un bruit. Ah. Baby, look, look. Hello. What's that? Ouais. Where is that one? Ah, quoi? C'est quoi? This one before.